παίρνω. Αγαπητή ζωή, γεια σου. Λέγομαι Μαρία και θα χαρώ πολύ να σε βοηθήσω πώς θα διδάξεις το σιγανό. Το βασικό βήμα θα σου δείξω πρώτα και στη συνέχεια μερικές φιγούρες. Η φιγούρα με σταύρωμα, η φιγούρα με κλείσιμο και η φιγούρα με κλείσιμο με το 5 προς το κέντρο του κύκλου. Ξεκινάω με τη βασική, το βασικό βήμα. Μετράμε πάντα στο 6, μετράμε στο 6, τα βήματα είναι ρυθμικά και ξεκινάω. Τα πόδια κλειστά, στο 1 ξεκινάει το δεξί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, βασικό. Ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ελπίζω να είναι κατανοητό και συνεχίζω με την επόμενη φιγούρα που είναι σταυρωτό. Το 1, 2 είναι όπως το βασικό. 1, 2, 3, σταυρώνω και σταυρώνω. 1, 2, 3, σταυρώνω και σταυρώνω. 1, 2, 3, σταυρώνω και σταυρώνω. Επόμενη φιγούρα με κλείσιμο στο 4 και στο 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Η επόμενη φιγούρα είναι παραλλαγή αυτής. Δηλαδή, αντί να κλείσω στο 5 και στο 6 αριστερά, μπαίνω προς το κέντρο του κύκλου. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πίσω 2, 3, 4, 5, 6. Πίσω 2, 3, 4, 5, 6. Πίσω 2, 3, 4, 5, 6. Πάλι διαφορά. Αυτό που πρέπει να καταλάβουν τα παιδιά είναι ότι στη φιγούρα αυτή στο 1 ανοίγει ο κύκλος, ενώ στο 5-6 ο κύκλος μικραίνει και μπαίνει προς το κέντρο. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πίσω στον αρχικό κύκλο και μπροστά σε μικρότερο. Πίσω 2, 3, 4, 5, 6. Ελπίζω να γίνει πιο κατανοητό τώρα που θα έχουμε και τη μουσική και τα παιδιά να χορεύουν. Ευχαριστώ.